Εφαρμογή της νομοθεσίας για την προστασία και ευημερία των ζώων με τη δημιουργία αστυνομίας προστασίας ζώων, την εφαρμογή του περισκύλων νόμου και τον έλεγχο των επικίνδυνων δηλητηριωδών σκευασμάτων ζητούν οι φιλόζωοι στην Κύπρο. Το πρωί πραγματοποίησαν πορεία από το Υπουργείο Εσωτερικών προς το Προεδρικό Μέγαρο, όπου και παρέδωσαν υπόμνημα με τα αιτήματά τους. Σωστή εφαρμογή του περισκύλων νόμου αλλά και του ελέγχου των κατοικιδίων ζώων ευρύτερα με τη δημιουργία υπηρεσίας ελέγχου ζώων, όπως υπάρχει και σε άλλες χώρες, αξιώνουν οι φιλόζωοι στην Κύπρο. Το πρωί, με πρωτοβουλία της φιλοζωικής οργάνωσης «Η Φωνή για τα Ζώα της Κύπρου», πραγματοποιήθηκε πορεία από το Υπουργείο Εσωτερικών προς το Προεδρικό Μέγαρο. Η πρόεδρος της οργάνωσης παρέδωσε υπόμνημα με αιτήματα των φίλων της οργάνωσης στο Γενικό Διευθυντή του Υπουργείου Εσωτερικών. Τα καταφύγια, οι οργανώσεις, όλες οι ζωοφιλικές, οθελοντικές ομάδες, μιλούμενοι άνθρωποι πλέον προσπαθούν από μόνοι τους να σώσουν ζώα. Είναι ανεξέλεκτη κατάσταση. Υπάρχουν αδέσποτοι ζώοι, υπάρχουν αδιέλες ζώα, κινδυνεύει η δημόσια υγεία και ασφάλεια και πρέπει να κάνουμε κάτι. Θέλουμε να γίνει σωστή υπηρεσία ελέγχου ζώων. Είναι σαφές ότι υπάρχουν πάρα πολλά που πρέπει να γίνουν, όμως σαφώς πρέπει να προχωρήσουμε μπροστά. Δεν αισθανόμαστε ευτυχείς ούτε περήφανοι για την κατάσταση που υπάρχει στον τομέα αυτό στην Κύπρο και εμείς σαν αρμόδιο Υπουργείο σας βεβαιώ ότι θα αναλάβουμε πρωτοβουλίες για να βελτιώσουμε τα πράγματα. Δεν λέω ότι θα καταφέρουμε να επιλύσουμε τα πάντα πολύ σύντομα, όμως πρέπει να ξεκινήσουμε. Η πρόεδρος της οργάνωσης στις δηλώσεις της τόνισε ότι ο περισκύλων νόμος δεν εφαρμόζεται στην Κύπρο και ότι υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα εγκατάλειψης και πολλαπλασιασμού ζώων. Μια διαφορετική